Καλώς ήρθατε παιδιά. Ένας φίλος μου ζήτησε για καθαρό παίξιμο. Το ζήτησε σε ένα βίντεο, αλλά προτίμησα να το κάνω σε ξεχωριστό. Λοιπόν, όλοι λένε για το καθαρό παίξιμο, όχι, συγγνώμη, όλοι λένε, από ό,τι ακούει πιο αρχάρι δηλαδή, ότι ό,τι και να κάνεις με αυτό το χέρι, άμα δεν παίζει αυτό δεν γίνεται τίποτα. Ή ό,τι και να κάνεις με αυτό το χέρι, άμα αυτό δεν παίζει δεν γίνεται τίποτα. Το δεξί είναι πιο σημαντικό, το αριστερό είναι πιο σημαντικό, καθένας έχει τη θεωρία του, εγώ έχω τη δικιά μου. Η δικιά μου θεωρία είναι ότι το μπουζούκι παίζεται με δύο χέρια. Ναι, πρέπει να παίζει πολύ σωστά και αυτό, πρέπει να παίζει πολύ καθαρά και να πατάει καλά και αυτό, αλλά πρέπει το καθαρό παίξιμο είναι στο συγχρονισμό μεταξύ τους. Δηλαδή, στο συγχρονισμό μεταξύ τους. Όταν παίζουμε γρήγορα και δεν μελετάμε σωστά, αυτό που μας κάνει να μην παίζουμε καθαρά είναι πολύ απλά πράγματα. Πρώτα ο συγχρονισμός. Αυτά εδώ, για να βγουν καθαρά, πρέπει πρώτα να πατάτε καλά και να είναι πάρα πολύ καλά συγχρονισμένα τα χέρια. Εδώ είναι το δύσκολο κομμάτι. Υπάρχει μια διαδικασία χρονοβόρα για να, όσο γρήγορα και να παίζετε, να συγχρονίζονται σχεδόν τέλεια τα χέρια σας, να παίζετε καθαρά. Δηλαδή πρέπει να κάνετε ασκήσεις πολύ αργά, πρώτα πένας. Όσο προχωρημένοι και να είστε, οι πιο απλές ασκήσεις είναι οι καλύτερες. Να κάνετε κάποιες ασκήσεις δαχτυλισμού. Πρέπει όμως, για να μπορέσετε να παίξετε γρήγορα, πρέπει να τις κάνετε πάρα πολύ αργά και εκεί θα δείτε ότι δεν είναι τόσο εύκολο να παίζετε πάρα πολύ αργά. Και επίσης προτείνω στους μαθητές μου όλους να παίζουν όσο μπορούν και στις μουγκάνες, γιατί όταν είσαι αρχάριος θέλει περισσότερη δύναμη και μετά σας ξεκλειδώνει και στις κάτω. Λοιπόν, ποιες ασκήσεις τώρα να κάνουμε, τις πιο βασικές ασκήσεις για να παίζουμε, για να φτάσουμε σε ένα σημείο να παίζουμε πιο γρήγορα και καθαρά. Οι πιο απλές φρασικά, δηλαδή πένας, ασκήσεις ας πούμε δαχτυλισμού, κάνω 1, 2, 3, 4, πάνω, δίπλα, κάτω, δίπλα, πάνω, δίπλα, κάτω. Κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω. Να το κάνετε αργά και πάντα με μετρονόμο προτείνω εγώ τους μαθητές μου. Ναι, δεν είναι πάντα απαραίτητος ο μετρονόμος, αλλά ο μετρονόμος σας βάζει στη θέση σας, γιατί όσο μικραίνουν τα τάστα, εσείς νομίζετε ότι παίζετε το ίδιο γρήγορα, αλλά παίζετε λίγο πιο γρήγορα γιατί είναι πιο κοντά τα τάστα. Και μέχρι τουλάχιστον να συνηθίσετε αυτή την αλλαγή, πρέπει να μελετάτε με μετρονόμο. Επίσης, έχουμε ξαναπεί ασκήσεις σε κλίμακες και τα λοιπά. Και μετά μόλις φτάσετε αυτά σε ένα σημείο, καταρχάς με τον νόμο, κανονικά, να το κάνουμε σωστά, πρέπει να ανεβάζετε 2, 3, 3 κάθε μέρα, ώστε με το που κάνουν το muscle memory τα χέρια σας, θα μείνει για πάντα εκεί. Άμα ανεβάζετε 20-20 δεν θα γίνει τίποτα. Αν δεν μπορείτε όμως ανεβάζετε 5-5, 7-7, δεν πειράζει, αλλά να κοιτάτε πάντα να παίζετε καθαρά. Γιατί όχι το έκανα την άσκηση, δεν βγήκε πολύ καλά, δεν πειράζει, ανεβάζω. Ανεβάζετε μόνο άμα την έχετε παίξει πάρα πολύ καθαρά. Θα δείτε, όχι σε μια μέρα, σε 2 μήνες όμως και 3, μόλις ξεκουράσετε τα χέρια σας μια μέρα, θα δείτε μεγάλη διαφορά. Όμως είναι ένα σημείο και μετά, που όταν φτάσετε, επίσης να προσέχετε στο μετρονόμο, περιοχή 80 και 90 και, δεν είναι ούτε γρήγορα ούτε αργά όταν φτάσετε σε αυτά τα σημεία και θέλει πολύ καλό έλεγχο της πένας εκεί. Εκεί είναι πολύ σημαντικό να δώσετε πολύ μεγάλη βάση όταν φτάσετε εκεί. Και όταν θα ξεπεράσετε εύκολα αυτές τις ταχύτητες 100, 110, 120, θα ζορίζεστε να παίζετε πιο γρήγορα, είναι λογικό. Πρέπει να συνεχίσετε να μην σταματάτε καν τις ασκήσεις, αλλά πρέπει και να
Οπωσδήποτε πρέπει να κάνετε μετά και solo του Ζαφυρίου, ας πούμε. Θα το κάνετε πολύ αργά και πιο γρήγορα, πιο γρήγορα. Εκεί αρχίζουν και ψήνουν τα χέρια με διαφορετικό τρόπο. Αναλύσεις συγχωριών βοηθάει πολύ και πάρα πολύ βοηθάει να ακούτε σε πολύ αργή ταχύτητα τι παίζουν οι μεγάλοι παίχτες. Από Παλαιολόγου, Χιόντι εννοείται, Δράμαλη φυσικά, αγαπημένος μου, όλοι οι παλιοί, έχει πάρα πολλούς. Ξεκινήστε από κάπου, Λεμονόπουλος. Μένα μου αρέσει πάρα πολύ ο Λεμονόπουλος, ας πούμε, και ο Παλαιολόγου. Μελετήστε τους νότα και όταν αυτά θα τα κάνετε, βάζετε αργά στο YouTube, την ταχύτητα, το κάνετε νότα, κάθε λεπτομέρεια θα παρατηρείτε. Αυτό θα σας βοηθήσει να περάσετε και πιο γρήγορα τα τραγούδια, αλλά θα δείτε τι τρόπο σκέψης είχαν οι παλιοί, οι καλοί παίχτες και μετά αφού το κάνετε συνέχεια και με πολλούς παίχτες θα δημιουργήσετε ένα δικό σας στυλ. Και αυτό θέλουν και να πετύχουν, να δώσετε το δικό σας στυλ στο μπουζούκι αργότερα, αλλά για να το κάνετε αυτό πρέπει να ξέρουμε και λίγο την ιστορία του μπουζούκιου. Καλό είναι να διαβάσετε λίγο πώς ήρθε το μπουζούκι, θα τα κάνουμε σε βίντεο. Πώς ήρθε το μπουζούκι, πώς ήταν, που ήταν στις φυλακές, τρίχωτο το μπαγλαμαδάκι, ήταν απαγορευμένο. Όποιος έπαιζε μπουζούκι τον θεωρούσαν χασικλή. 3 χορδές, 4 χορδές, αυτά είναι μια μεγάλη ιστορία. Ναι, αυτά είναι πάνω κάτω, μην σας ζαλίζω με διάφορα γύρω από το θέμα μας, θα τα κάνουμε όλα. Αυτά, ξεκινήστε αργά, σταθερά και να πατάτε πάντα καλά με το χέρι που παίζει την ταστιέρα και να προσέχετε ποτέ να μην ακουμπάτε εδώ, γιατί αργότερα θα πρέπει να μελετήσετε τριπλάσια για να το ξεσυνηθίσετε. Αυτό, ακούστε διαφορά έτσι πως παίζω, ακουμπώντας εδώ και άμα το ανοίξω, αυτό είναι μια τεράστια διαφορά. Εμένα δεν μου είπε κανείς να το σηκώσω και όταν πήγα στην Αθήνα και έπαιζα με μεγάλους μουσικούς και ονόματα, δίπλα σε άλλους μπουζουξίδες ήμουνα τόσος. Γιατί οι άλλοι έπαιζαν σωστά και έβγαιναν και εγώ ήμουνα, καταλάβατε. Οπότε να προσέξουμε αυτά τα πράγματα και τα λέμε τα επόμενα στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ. Κοντεύουμε τους 1000 ακόλουθους. Πάμε δυνατά.